τον κύριο Ιωάννη Ξένου, προκειμένου να παραλάβει το τιμητικό βραβείο για την πολιτική συνεισφορά του στο επαγγελματικό γίγνεσθε, και τον κύριο Νίνο Κοβρινό, District Sales Manager της Upgrade Professional Hair Extensions, για να αποδίδει το βραβείο. Τι θέλει? Εδώ θέλουμε να το οποίο έτσι μας αναφέρει λίγο τα πράγματα. Έχουμε ασθένεια του κύριου Ξένου και γι' αυτό καλούμε την κόρη του. Α, ωραία. Το πληροφορηθήκαμε με Ευχόμαστε περαστικά και να είναι όλα να είναι πάντα γερός. Επομένως, περιμένουμε την Άννα Ξένου, ο κύριος Κομνηνός. Ευχαριστώ σε όλους εσάς τους επαγγελματίες κομμωτές που μας έχετε στηρίξει όλα αυτά τα 50 χρόνια. Κάτι που ξεκίνησε από τον πατέρα μου πριν 50 χρόνια, το συνεχίζω εγώ τα τελευταία 20 χρόνια και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξή σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και συγχαρητήρια και περαστικά.